Καλησπέρα ξανά. Ονομάζομαι Ευάγγελος Κούπανης και τώρα θα σας μιλήσω για την αρχιτεκτονική υπολογιστών. Σκοπός αυτής της παρουσίασης είναι να κατανοήσουμε τις βασικές αρχές της αρχιτεκτονικής υπολογιστών, τις συνιστώσεις της και πώς αυτές συνεργάζονται για να επιτρέπουν την επεξεργασία δεδομένων και την εκτέλεση προγραμμάτων. Θα ξεκινήσουμε με μια βασική ανασκόπηση των αρχών της αρχιτεκτονικής υπολογιστών. Συνέχεια θα αναλύσουμε τα κύρια μέρη ενός υπολογιστή, CPU, μνήμη και γενικά τα συστήματα. Και τέλος θα δούμε ένα quiz και παραδείγματα. Αρχιτεκτονική υπολογιστών. Σκεφτείτε έναν υπολογιστή σαν μια κουζίνα για να φτιάξει ένα φαγητό. Αποτέλεσμα. Χρειάζεται υλικά, δεδομένα, μαγειρικά σκεύη, εργαλεία και ένα άτομο που θα μαγειρέψει, επεξεργασία. Με συγχωρείτε, άλλαξε διαφάνεια. Η πρώτη διαφάνεια μας λέει ότι ένας υπολογιστής είναι σαν κουζίνα. Τα δεδομένα είναι τα υλικά, τα εργαλεία είναι τα προγράμματα και η επεξεργασία είναι το μαγείρεμα γενικότερα. Τι είναι όμως η αρχιτεκτονική υπολογιστή? Η αρχιτεκτονική εξηγεί πως συνεργάζονται τα μέρη ενός υπολογιστή για να λειτουργεί σωστά. Ένα είναι η κεντρική μονάδα επεξεργασίας και το πιο σημαντικό είναι ο μάγειρας που επεξεργάζεται τα δεδομένα και βγάζει αποτελέσματα. Το δεύτερο είναι η μνήμη RAM. Είναι ο πάκος της κουζίνας που τοποθετούνται προσωρινά τα υλικά που χρησιμοποιεί ο μάγειρας. Το τρίτο είναι αποθήκευση που μπορεί να είναι είτε HDD είτε SSD και είναι το ψυγείο ή το ντουλάπι όπου αποθηκεύονται τα υλικά για μελλοντική χρήση. Το τελευταίο είναι η είσοδος και η έξοδος που είναι σαν την πόρτα ή τα παράθυρα. Η είσοδος, π.χ. πληκτρολόγιο και το ποντίκι, φέρνει δεδομένα μέσα και η έξοδος, π.χ. η οθόνη ή ο κτυπωτής, δείχνει αποτελέσματα. Δηλαδή, η δεύτερη διαφάνεια μας λέει ότι η CPU είναι ο μάγειρας, η RAM είναι ο πάγκος, η αποθήκη το ψυγείο και η είσοδη-έξοδη είναι η πόρτα του υπολογιστή. Πώς λειτουργεί όμως? Όταν γράφεις κάτι στο πληκτρολόγιο, τα δεδομένα πάνε στη μνήμη και συνέχεια επεξεργάζονται από την CPU, από την κεντρική μονάδα επεξεργασίας δηλαδή. Η CPU κάνει όλους τους υπολογισμούς, όπως ένας μαθηματικός στο μυαλό του. Τα αποτελέσματα εμφανίζονται πάντα στην οθόνη. Δηλαδή, όταν πληκτρολογείς, τα δεδομένα πάνε στη μνήμη. Η CPU τα επεξεργάζεται και τα αποτελέσματα εμφανίζονται στην οθόνη. Γιατί είναι σημαντική όμως η αρχιτεκτονική υπολογιστή? Η αρχιτεκτονική του υπολογιστή είναι πολύ σημαντική γιατί καθορίζει το πώς θα δουλέψει ο υπολογιστής μας και πόσο γρήγορα θα μπορεί να κάνει τις δουλειές που του δίνουμε. Αν η αρχιτεκτονική είναι καλή, ο υπολογιστής θα δουλεύει γρήγορα και χωρίς προβλήματα. 1. Η ταχύτερη επεξεργασία με την καλή αρχιτεκτονική είναι το σημαντικότερο που μας έρχεται. Είναι όσο καλύτερη είναι η CPU, τόσο πιο γρήγορα κάνει τις εργασίες. 2. Είναι μεγαλύτερη μνήμη. Όσο περισσότερη μνήμη RAM έχει ο υπολογιστής, τόσο περισσότερες εφαρμογές μπορεί να τρέχει ταυτόχρονα χωρίς να κολλάει. Αξιοπιστία. Μία καλή αρχιτεκτονική εξασφαλίζει ότι ο υπολογιστής δεν θα σταματήσει να λειτουργεί χωρίς λόγο. Οπότε, η καλή αρχιτεκτονική υπολογιστή σημαίνει ταχύτερη επεξεργασία, περισσότερη μνήμη και καλύτερη αξιοπιστία. Να πούμε τώρα μερικά παραδείγματα. Ο υπολογιστής μας είναι σαν στρατηγός που διαχειρίζει τα πάντα στην οθόνη, χρησιμοποιώντας τον εγκέφαλο, CPU, τα εργαλεία, RAM και τα αποθηκευμένα δεδομένα. Όταν παίζεις παιχνίδια, ο υπολογιστής σου χρειάζεται γρήγορη CPU και κάρτα γραφικών για να εμφανίσει τα γραφικά του παιχνιδιού σωστά και να τρέχει το παιχνίδι χωρίς κολλήματα. 2. Όταν γράφεις ή δημιουργείς, χρειάζεσαι αρκετή RAM και αποθηκευτικό χώρο για να αποθηκεύεις τα έργα σου, π.χ. κείμενα, εικόνες και αρχεία. Όταν περιηγείς στο διαδίκτυο, η CPU και η σύνδεση στο διαδίκτυο δουλεύουν μαζί για να ανοίγουν γρήγορα τις σελίδες και να βλέπεις τα βίντεο χωρίς καθυστερήσεις. Αυτή ήταν η παρουσίαση. Πάμε τώρα για ένα quiz. Λοιπόν, όπως και στο προηγούμενο παρουσίαση, παρακαλώ πατήστε pause στο βίντεο για να μπορείτε να πατάτε τις ερωτήσεις. Τι είναι αρχιτεκτονική του υπολογιστή? Ποιο είναι το σημαντικό μέρος του υπολογιστή? Το B. Το A, με συγχωρείτε.
Ποια είναι η δουλειά της μνήμης RAM? Το B. Τι είναι ο σκληρός δίσκος? HD ή SSD? Το B. Ποια είναι η δουλειά της κάρτας γραφικών? CPU. Το B. Ποιες είναι οι βασικές διαδικασίες που κάνει ο υπολογιστής? Το A. Γιατί είναι σημαντική η αρχιτεκτονική του υπολογιστή? Το B. Τι κάνει η μητρική πλακέτα? Το B. Ερώτηση bonus αυτή. Πώς λειτουργεί ο υπολογιστής όταν πατάς ένα πλήκτρο στο πληκτρολόγιο? Το C. Ποιο είναι το βασικό πλεονέκτημα μιας γρήγορης CPU? Το B. Για να συνοψίσουμε, σήμερα αναλύσαμε την αρχιτεκτονική υπολογιστών εξετάζοντας βασικά επίπεδα της δομής τους και τη λειτουργία τους. Είδαμε πως αυτές οι αρχιτεκτονικές επηρεάζουν την απόδοση και την αποδοτικότητα των υπολογιστικών συστημάτων. Αν έχετε οποιοδήποτε ερωτήσει ή θέλετε να συζητήσουμε κάποια σημεία πιο αναλυτικά, παρακαλώ μην διστάσετε να ρωτήσετε ή να μου στείλετε email. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και την παρουσία σας σήμερα. Ελπίζω η παρουσίαση να ήταν κατατοπιστική. Καλή συνέχεια.